Έλα, από εδώ σχεδόν φτάσαμε. Στα 10 μέτρα λέει. Τι είναι αυτό, Παναγία μου? Το ξενοδοχείο μας. Έχεις μιλήσει με κάποιον γι' αυτό? Ναι, γραφική ο κύριος Μάκης. Κάτσε τον πάρω. Α, Τον βρήκες? ο αριθμός που καλώ δεν αντιστοιχεί σε συνδρομητή. Πριν αρχίσει να φωνάζεις, δεν πάμε μέσα να το δούμε. Μπορώ να το οδηγεί το απ' έξω. Έλα μέσα να το δούμε, έλα. Μία φορά σ' άφησα να κανονίσει. Τι έχεις κάνει? Τι φταίω εγώ, αφού δεν είχε φωτογραφίες στο site. Πάμε και μέσα να το δούμε. Μπορεί να είναι καλύτερο. Έλα να το δούμε, έλα. Πάντως η ρεσεψιόν απαράδεκτη. Κανείς δεν μας υποδέχτηκε. Στο λέω θα βάλω ένα αστεράκι. Πού θα το βάλεις το αστεράκι, Ηλία, αφού δεν έχει καν ρεσεψιόν εδώ που είμαστε? Ναι, δεν το έχω παρατηρήσει αυτό. Τουλάχιστον είμαστε μέσα στη φύση. Έχεις χαρτάκια μήπως? Άμα ήθελα, Ηλία, χαρτάκια και φύση, θα πήγαινα στην Ικαρία, δεν έρχομαι εδώ. Κάτσε, πού πας? Η προκαταβολή που έχω δώσει. Ποια προκαταβολή, έδωσε προκαταβολή γι' αυτό. Προκαταβολή. Το 80% για το πενταήμερο. Ποιος σου τη ζήτησε την προκαταβολή, ο κύριος Μάκης που δεν αντιστοιχεί στη συνδρομητή? Ναι, αλλά επειδή έκανε αυτό με τον συνδρομητή, δεν θα του δώσω το άλλο 20%. Να φτιάξω εγώ τον κύριο Μάκη. Ευτυχώς. Όχι, θα μας την πει ο κύριος Μάκης. Πού πάμε τώρα? Έλα, μπείτε. Γεια. Πού είσαι ρε? Μόνο μια χάρη, παιδιά. Προσέξτε λίγο γιατί μόλις το καθάρισα, Ναι ρε, έγινε. Έτοιμοι? Κάτι να φύγουμε. Έλα, πέτανα. Παρά λίγο. Το. Να μου το. Και τα νύχια εδώ μέσα θα τα κόψεις. Μεγαλώσανε. Που κουραμπιέ που το βρήκες τώρα εσύ? Μας έχει ζαλίσει, Όντως τώρα. Κάτσε ρε φίλα, ξύριζω στο αυγό. Καλά, οι Φρίντα και οι Λούσι που βρεθήκαν εδώ. Τι να κάνω, να τα άφηνα σπίτι μόνα τους. Κάπου πρέπει να κάνουν και τα τσίσα τους. Ρε παιδιά, που σας το είπα, σήμερα το καθάρισα. Αυτό πρέπει να το γιορτάσουμε. Μη. Βγείτε τώρα έξω. Πάντα περίεργος ήταν αυτός ο Ηλίας, Μοιάζει ο κομπλεξικός ήταν. Shoulders, knees and toes, knees and toes. Όποιος κάνει το πιο πολύ θόρυβο κερδίζει. Έτοιμος? 1, 2, 3. Είναι μεγαλόσωμο, κοιμάται συνέχεια, τρώει όλη μέρα, ο πατέρας σου, όχι. Καρχαρίας. Καρία θα σε φάει! Αυτό είναι ένα. Και πώς λέγεται το μήλο στα αγγλικά? Το μήλο στα αγγλικά. Συγκεντρώσου. Συγκεντρώσου. Έτοιμος? Και πάντα ό,τι χρησιμοποιούμε μετά το επιστρέφουμε στη θέση του για να είναι τακτοποιημένο και να το ξαναβρούμε την επόμενη φορά. Επίθεση! Smackdown! Εσύ το ζωγράφεις αυτό? Αποκλείεται. Μα είναι η ίδια. Τι είναι όλα αυτά, μια ώρα έλειψα. Καλησπέρα, πώς γράψατε? Πώς να γράψουμε, τίποτα δεν γράψαμε. Σας βλέπω ιδρωμένο, μήπως είχατε άγχος? Βασικά δεν είχα άγχος, απλά είχε πολύ ζέστη μες στην τάξη. Και γιατί δεν ανοίξετε τον κλιματισμό? Κλιματισμό δεν έχουμε. Έχουμε μόνο έναν ανεμιστήρα για όλα τα λύκεια της περιοχής. Ήταν στο άλλο λύκειο, οπότε εμείς μείναμε χωρίς. Και τι κάνατε γι' αυτό? Ο κάθε μαθητής έφερε το δικό του ανεμιστήρα. Εγώ έφερα 2 για να με χτυπάει και από τις 2 μεριές. Και πώς πήγε αυτό? Δεν πήγε γιατί με το που ανοίξαμε τους ανεμιστήρες έκανε ένα ρεύμα, σήκωσε όλες τις κόλλες στον αέρα. Φωνές, πανικός μες στην τάξη. Εκεί πάνω στον πανικό βουτάω μία κόλλα που βρίσκω και βλέπω ότι ήταν λυμμένα όλα τα θέματα. Λέω, όπα, εδώ είμαστε, γίναμε. Άρα βρήκατε τη λύση? Όχι, γιατί κατευθείαν μετά, επειδή είχαμε βάλει όλοι τους ανεμιστήρες στο ίδιο πολύμπριζο, πέφτει ο γενικός όλου του σχολείου, ξαναγίνεται ένας χαμός πανικός. 60 βαθμούς μέσα στην τάξη θερμοκήπιο, ακόμα και κάτι γλαστράκια που είχαμε με φακές φυτρώσανε, γίνανε δέντρα. Και εκείνη τώρα βγάζει ο μπροστινός μια βεντάλια, ορμάμε όλοι στον μπροστινό να του πάρουμε τη βεντάλια. Εγώ κάνω κάτι λαβές, Krav Maga που με έχει γράψει ο πατέρας μου, αλλά κατά λάθος κάνω λαβή στον επιτηρητή που είχε μπει και αυτός μέσα για τη βεντάλια και με βγάλανε. Σοκ. Πρώτη φορά μπαίνω σε γυμναστήριο. Τέλειο. Πρέπει να μιλήσουμε μαζί. Έχω κλείσει σήμερα το πρώτο μάθημα. Glutes, power glutes, pilates, aerial yoga, αυτό το cross training. Ναι, θα τα κάνω όλα σήμερα. Την άλλη εβδομάδα φεύγω για πάρο και θέλω να προλάβω να κάνω summer body. Προλαβαίνω. Θα είναι εκεί το crash. Είδα που γράφω ότι θέλει και πετσέτα, απλά εγώ έφερα θαλάσσης, πειράζει. Ωραίο κόσμο έχετε. Θα γίνω κι εγώ έτσι. Τι με μπράτσα? Α, κορμάρα. Sorry, Έλα σεις. OMG, τι σου έστειλε? LOL. Ο πρώην έστειλε μήνυμα. Τι τώρα για καφέ? Όχι καλά, τι δουλειά να έχω. Λοιπόν, κλείσε, έρχομαι. Έλα, φιλιά. Πρέπει να φύγω. Προέκυψε SOS. Αύριο έχει ελεύθερες ώρες. Βασικά όχι, αύριο δεν μπορώ. Έχω last lift. Μεθαύριο έχω μάνι, πέντε και αντάβια. Καλά, θα σας πάρω. Αν χτυπήσω την κάρτα μετράει για προπόνηση, θα είναι σαν να έχω γυμναστεί. Όχι, δεν πειράζει, χτυπάω για να έχω κίνητρο να ξανάρθω. Πρώτη προπόνηση σήμερα. Καλή αρχή.
Σηκώνεσαι τώρα, θα το ξαναπώ, και καθαρίζει το μπάνιο. Αν νομίζεις ότι θα καθαρίσω εγώ τις βρωμιές σου, είσαι πολύ γελασμένος. Τελευταία φορά που τα καθαρίζω. Καλά κάνετε εσείς. Γιατί να σηκωθείτε, αφού έχετε τη δουλάρα. Και εγώ αν είχα κάποιον να μου κάνει τις δουλειές, όλη μέρα ξάπλα θα ήμουνα. Αντί να είμαι εγώ στο χωριό τώρα να κάνω τα μπάνια μου, κάθομαι και μαζεύω τα δικά σας. 4 δουλειές έκανα εγώ στην ηλικία σας. Δεν θα μου ζητήσετε χατσίλικι για τις διακοπές? Άμα θέλετε διακοπές, στο θείο που έχει τα χωράφια να μαζέψετε ελιές. Να φανείτε και πουθενά χρήσιμοι. Ότι θα φύγω από εδώ μέσα και θα κλαίτε δεν ξέρω. Η μάνα σας φταίει, δεν φταίτε εσείς. Εγώ που σας καλόμαθα. Να δω ποια γυναίκα θα τον πάρει. Τα λέει η άλλη. Μάνα δεν είχε αυτός. Τον έμαθε να σηκώνει το χέρι του. Όλη μέρα ξάπλα. Και θα έχει και δίκιο η κοπέλα. Ένας μια φορά να ρωτήσει: μαμά, χρειάζεται κάτι? Ποτέ κανένας. Εγώ όμως να τρέχω για όλους. Σε λίγο θα πούμε στις κατσαρές να μας δίνουν και ενίκιο. Εξουδετερώνει το 99,9% βακτηρίων και ιούς. Η τεμπελιά δεν μπορούσε να εξουδετερώνει. Να ψεκάσω κάποιους εντομέστα. Αφήστε τις βαλέτες, θα τις βάλω εγώ στο παρμπαγκάζ. Δεν ξέρετε εσείς. Θέλει τέχνη για να τις χωρέσει όλες. Τέτρις. Εύκολο είναι νομίζετε? Έχετε πάρει μαζί σας 3 μέρες πάμε. 3 φανέλες, 2 βρακιά ήθελε. Μετακόμιση κάνουμε. Τα παιδιά και δεν έχουν κατέβει ακόμα. Σε 5 λεπτά αν δεν είστε κάτω θα ανέβω εγώ πάνω και δεν ξέρω τι θα γίνει. Πόσο τυχεροί είστε που έχετε χωριό. Θα παρακαλάγανε άλλοι να είναι στις σας. Πάμε τώρα και στους παππούδες, οι σκιάδες σας πεθυμίσανε. Έχουν σπάσει τα τηλέφωνα. Δεν έχει και ίντερνετ εκεί πέρα. 3 μέρες χωρίς TikTok, Instagram, YouTube, πώς τα λέτε όλα αυτά, να καθαρίσει λίγο το μυαλό μου και τα χαζέψει. Πείτε στο αμάξι. Όχι, μη φοβάστε, εγώ είμαι, τσακάρω τα λάστιχα. Ρε γυναίκα, γιατί δεν έχει βενζίνα αυτό? Δεν σου παραβάλεις χθες το πήρες? 6:30 το πρωί πήγε, θα μας πιάσει κίνηση. Ισπανακόπιτα και ψηλά για τα διόδια φέρε. Όποιος θέλει τουαλέτα να πάει τώρα, δεν κάνουμε άλλη στάση. Μη μου αρχίσετε με τα κινητά και ζαλίζομαι. Θα κοιτάτε μπροστά, θα εστιάζετε σε ένα σημείο. Μη βάζω μουσική και ξεκινάμε. 3 ώρες μέχρι το χωριό θα κάνουμε τρομερό κέφι. Ακούτε αυτά τα τραπ και τα χαζά. Αυτή είναι η μουσική. Τι είναι εσύ? Της Γκότσενας ο γονός, ο Θόδωρας, ο Ηλίας. Μαρέ και τίκα. Έλα Μαρή να δεις και ήρθαν οι Αθηναίοι. Κοίτα εδώ πως μεγάλωσες, κοντζάμα τράχαλος έγινες. Μη σε ματιάσω. Και θυμάμαι από τόσο δασκατό που σαλάσαμε πάρες με τη γιαγιά σου. Και από εδώ, τι φτιάχνεις? Έκανες παιδιά, παντρεύτηκες, τι έκαμες? Α, τίποτα ακόμα. Γιατί κοντζάμα τράχαλος? Μήπως έχει κανένα πρόβλημα η φουφουρίκα σου? Βρεις καμιά καλή κοπέλα από εδώ από το χωριό, τόσες έχουμε. Όχι σαν αυτές εκεί κάτω στην Αθήνα που φοράνε με τα μίνια αυτά τα παρδαλά. Να έρθεις εδώ πέρα, στα χωράφια, τόσες γυναίκες έχουμε εδώ. Η αδερφή σου παντρεύτηκε? Ούτε αυτή. Έλα Χριστέ και Παναγία. Αυτά τα μοντέρνα εγώ δεν τα καταλαβαίνω. 25 χρονών ανήπαντροι. Εγώ 25 χρονών 4 παιδιά είχα. Ο πατέρας σου με τον αδερφό του που είχαν τσακωθεί για τα χωράφια τα βρήκανε. Κρίμα είναι, αδέρφια είναι. Τι τσακώνονται. Άλλο το κτήμα πάνω τι κάνανε? Το πουλήσανε. Όχι ότι με νοιάζει. Κουβέντα γίνεται. Άρθες μετά από το σπίτι να σε φιλέψω χορτόπιτα που έχω φτιάξει. Να πηγαίνω εγώ. Πού σου αγόρι μου, αυτό σου. Πόσο χάρηκα που είδα. Λοιπόν, πάμε με τις κολλητές διακοπές. Ιου. Πάμε Μύκονο. Καλά, τι ακριβά. Έχουμε κάτι παρέες εκεί πέρα, θα μας τα κεράσουν όλα. Πόσα μόρια πήρα? Οκ, προσωπική ερώτηση, αλλά δεν έχω για ταμπού, θα απαντήσω. Α, στις Πανελλήνιες. Κάτι μόρια. Λοιπόν, έχω πάρει τα βασικά. 6 βαλίτσες, κάτι υπέροχα μαγιό, θα δείτε, θα τα ανεβάσω όλα story. Άλλες 2 βαλίτσες καλλιτικά. Μπορούμε από κάτω να βάλουμε και το όνομά μου να με κάνουν follow στο Instagram. Άντε να μιλήσετε κι εσείς, ξεκολλήστε. Έχουμε τη Θεόληψη με Animal Print. Καλά, σαν κοπάδι από ίενες είμαστε. Φιλάκια πολλά, τα λέμε από Μύκονο TV. Να σου πω, Λος, μήπως ξέρεις που φεύγει το καράβι για Ικαρία? Έχω χαθεί εδώ στο λιμάνι με κανένα 3 ώρο και κάνω κύκλους. Και η Ικαρία, αν πηγαίνει, δεν παίζει τώρα θέμα. Απλά κάπου να ξέρεις, να την κάνουμε. Εισιτήριο, χρειάζεται και εισιτήριο. Καινούριο είναι αυτό. Εσύ το έχεις τρίψει? Μικρόφωνο. Α, δεν καπνίζετε. Ζάδα τίποτα. Έχω τα απαραίτητα για το ταξίδι. Τζιβάνες, χαρτάκια. Και μετά τίποτα. Είναι για άδεια. Ξέρεις, για να βρω τίποτα να το φέρω. Θέλεις τίποτα κανένα? Όχι. Πάω να την πέσω. Αν δεις κανένα καράβι, σφύρα. Η ώρα είναι 5:40 και θα κάνουμε Get Ready With Me για το σχολείο. First week of school. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με αυτό εδώ. Top προϊόν. Θα με καλύψω και ένα σπυράκι που έχω βγάλει. Cringe. Κανονικά δεν ήθελα να πάω σχολείο με το σπυράκι, αλλά είπα να κρατήσω τις απουσίες για αργότερα. You know. Εννοείται βλεφαρίδα. Ισιωτική για να ισιώσω μαλλί. Μετά color beaches. By the way, ελπίζω να σας άρεσε το outfit αγιασμός. Θα σας δείξω τσάντα και μετά. Τώρα που είπα τσάντα. Σοκ. Ναι ρε, αντιγράψτε με χωρίς καμία ντροπή. Κατά τύχη, όλο το σχολείο κασετίνα παπούτσι. Αυτή που πρέπει κατάλαβε. Έτσι κι αλλιώς βλέπει τα stories μου, αλλά τώρα πρέπει να σας αφήσω για να κάνω λίγο πιο γρήγορα. Θα σας βγάλω φωτογραφία το αποτέλεσμα και το outfit. Bye!
Έλα, γόρι μου, πού να είμαι, ρε, εδώ στο γραφείο. Εσύ, σπίτι, τη ζωάρα σου να κάναμε. Α, τα λεφτά που σου χρωστάω. Ναι, ρε, δεν τα έχω ξεχάσει. Με την πρώτη ευκαιρία θα τα βάλω. Τώρα, τέλος του μήνα που πληρώνομαι. Τι λες, να τα έχω κάνει στα δίνω. Ξαναμιλάμε. Έλα, γεια. Μαγιόρκα! Όχι καλέ, ποιος έχει ξεχάσει τα λεφτά. Απλά έχουν προκύψει κάτι έξοδο τώρα τελευταία. Θα σε πάρω εγώ σε λίγο γιατί μπαίνω σε ένα meeting. Έλα, γεια. Δεν σ' ακούω, γεια. Nice. Μαγιόρκα! Όλα τσίκα. Ναι, ποιος τώρα από Μαγιόρκα? Όχι ρε, αυτό είναι παλιό. Ναι, μου το πέταξε σαν ανάμνηση το Instagram και εγώ απλά το έκανα story. Εσύ τι λες, να είμαι εγώ διακοπές και να μην σου δίνω τα λεφτά σου? Με προσβάλλεις. Σε κλείνω τώρα, έλα, γεια. Τι λέει, να σου βάλω τα λεφτά.